Καλωσορίζω το Άττικα TV στο Μουσείο Φρισίρα. Το Μουσείο Φρισίρα πριν από μερικά χρόνια πήρε μια μεγάλη απόφαση να στηρίξει την προσπάθεια της γυναίκας στο χώρο της ζωγραφικής. Τις εκθέσεις περισσότερες τις φτιάχνω στο μυαλό μου εγώ, που έχω και την ευθύνη του μουσείου και συμβουλευόμενος τους στενούς μου συνεργάτες. Το προσωπικό του μουσείου, τους επιμελητές, τα παιδιά μου που στελεχώνουν το μουσείο, τη γυναίκα μου, τους ιστορικούς τέχνης και την εικαστική επιτροπή του μουσείου που αποτελείται από διεθνείς καλλιτέχνες, τον Παταντρέα, τον Βαλέριο Αντάμι, τον Θανάση τον Μουτσόπουλο, τον θεωρητικό. Βάζω δηλαδή στην κρίση του στη σκέψη μου, την επεξεργαζόμαστε και καταλήγουμε σε ένα αποτελέσμα. Ήθελα λοιπόν, επειδή στα 50 χρόνια που ασχολούμαι με τα εικαστικά και έχω δει τη δυσκολία της προώθησης του έργου της γυναίκας, να στηρίξω μια προσπάθεια που αρχίζει να φαίνεται τα τελευταία χρόνια και αρχίζει να αποκτά μια θέση στο εικαστικό γίγνεσθε παγκόσμια. Τα πολύ παλιά χρόνια η γυναίκα, ενώ είχε άμεση συνέργεια στη λογοτεχνία, στη μουσική, στην ποίηση, στην πολιτική, δυστυχώς τις εικαστικές τέχνες δεν είχε κάποια καλύτερη διάκριση. Γιατί αυτό? Γιατί η ζωγραφική, η δημιουργία, γιατί όταν λέμε ζωγραφική μπορούμε να ζωγραφίσουμε όλοι, και εγώ και εσείς και τα παιδιά μας, παίρνουμε ένα λευκό χαρτί και φτιάχνουμε μια ζωγραφιά. Αυτό δεν φτάνει. Για να φτάσεις να λες ότι κάνω κάτι, πρέπει το έργο σου να διακριθεί, να ξεχωρίσει και να αντέξει το χρόνο. Αυτό δεν το βλέπαμε με τις γυναίκες παλιότερα. Όταν άρχισαν να ασχολούνται περισσότερο και να αφιερώνουν περισσότερο χρόνο στη ζωγραφική, γιατί η γυναίκα είναι μάνα, είναι σύζυγος, εργάζεται, όλα μαζί δεν μπορεί να τα καταφέρει. Η δημιουργία θέλει πολύ και ξεχωριστό χρόνο και για σκέψη και για δουλειά. Τα τελευταία χρόνια που συμβαίνει αυτό, αρχίζουν να φαίνονται τα ταλέντα σιγά σιγά. Βλέπουμε στις σχολές καλών τεχνών πολλές γυναίκες να μπαίνουν, βγαίνουν αρκετές. Μέσα σε αυτό τον όγκο κάποιοι διακρίνονται. Και όσο περισσότεροι ασχολούνται με το αντικείμενο, σαν αποτέλεσμα έχουμε και τη διάκριση περισσότερων γυναικών. Έχουμε φτάσει τελευταία να βλέπω ότι έχουν υπερκεράσει και τους άντρες. Θέλω να κάνω μια έκθεση το 2020 που τη λέω «Η νέα δύναμη της ζωγραφικής 2», γιατί έχω κάνει μια αντίστοιχη το 2008 μόνο με Ευρωπαίους, τώρα θα βάλω και Έλληνες, που στα 10 παιδιά οι 7-8 μου βγαίνουν γυναίκες. Αξιοκρατικά αυτό. Έχει αρχίσει να αντιστρέφεται ο ρόλος. Αφιέρωσα λοιπόν όλο το μουσείο στην έκθεση αυτή που σας λέγω, και ήταν το πρώτο ίδρυμα παγκόσμια που σε όλους τους χώρους του έδειξε έργα γυναικών. 70 γυναίκες με τα έργα τους από τις συλλογές του μουσείου έκαναν αυτή την έκθεση με τίτλο «Εκείνες», «Ελς». Έχοντας στο μυαλό μου αυτό το γεγονός που έκανα, θέλησα να επαναλάβω ένα δεύτερο γεγονός σε μια άλλη διάσταση. Είπα θα κάνω ένα αφιέρωμα σε γυναίκες, πάλι, ξανά, αλλά αυτή τη φορά με ένα διαφορετικό σκεπτικό. Ποιο ήταν αυτό? Ποιες άντεξαν στο χρόνο από τις Ελληνίδες πλέον? Γι' αυτό ο τίτλος είναι «Ατελιέ στο χρόνο». Οι γυναίκες αυτές επιλέγησαν από μένα με ένα σκεπτικό να καλύψουμε διάφορα μέρη της τέχνης. Διάλεξα δύο γλύπτριες εξαιρετικές, την Αφροδίτη Λίτη και την Ομίδου, μία κυρία που κάνει βίντεο art και οι υπόλοιπες 7 ζωγραφίζουν. Και οι ζωγραφικοί τους έχουν και μία σχέση, δηλαδή η μία συμπληρώνει την άλλη. Δεν είναι αντίθετες δουλειές, δεν βλέπεις μια πολύ παραστατικότητα σε μία και μία αυστηρή δουλειά στην άλλη. Είναι συγκοινωνούσες δουλειές. Η ιδέα αυτή ξεκίνησε, το να δείξουμε τις 10 γυναίκες, με σκοπό να υπάρχει
μια εικόνα των γυναικών σαν δημιουργή, δηλαδή όχι σαν πρόσωπα ή μορφές ή με τα χαρακτηριστικά του φύλου τους που εκτίθενται σε ένα χώρο, δηλαδή συνήθως γίνονται εκθέσεις που δείχνουν γυναίκες, πώς απεικονίζονται οι γυναίκες, ποια χαρακτηριστικά φέρνουν, ποιες είναι οι ιδιότητές τους, ενώ πιο σπάνια βλέπουμε για να γίνονται εκθέσεις στις οποίες οι ίδιες οι δημιουργοί είναι αυτές που δείχνουν η δουλειά τους. Δηλαδή συνήθως μένουμε, είναι αρκετά συνηθισμένο, ειδικά στην Ελλάδα νομίζω, να βλέπουμε κυρίως την εικόνα, να εκτίθεται η εικόνα της γυναίκας, αλλά όχι το τι εκείνη δημιουργεί τελικά. Και θα ήθελα εδώ να πω ότι για τη συγκεκριμένη έκθεση έχουμε και τη στήριξη της Γενικής Γραμματείας Ισότητας των Φύλων, η οποία βλέποντας αυτή την πρωτοβουλία προσπάθησε να στηρίξει αυτή την έκθεση και είμαστε σε επικοινωνία προκειμένου κιόλας να δώσουμε, ας πούμε, και το ένασμα ή την έμπνευση και σε άλλο κόσμο να αναλάβει αντίστοιχες δράσεις, δηλαδή που να δείχνουν την δημιουργό και όχι μόνο την εικόνα της, όπως θέλαμε να κάνουμε κι εμείς εδώ. Στο Μουσείο Φρυσίρα, 10 γυναίκες καλλιτέχνες. Δείχνουμε τη δουλειά μας. Είναι και για ορισμένες σαν μια μικρή αναδρομική. Εγώ ζωγράφος είμαι, ζωγραφική σπούδασα στην Καλών Τεχνών με δάσκαλο το Γιάννη Μόραλη και είχα και τον Νίκο Νικολάου, που είναι πολύ αγαπητός μου δάσκαλος. Οπότε αυτές ήταν οι βάσεις μου. Από εκεί και πέρα σιγά σιγά μπήκα και στις κατασκευές, γιατί με ενδιέφεραν πολύ τα διάφορα υλικά. Και κάποια στιγμή με ενδιέφερε και η κίνηση, οπότε έκανα και κάτι κατασκευές οι οποίες είχαν μότορα, ας πούμε, και κινούνται. Από εκεί πήρε σας το βίντεο, βέβαια, γιατί ήταν πολύ πιο σαφής η ανάγκη μου για το χρόνο, ας πούμε. Γεννήθηκα στην Αθήνα, σπούδασα στην Καλών Τεχνών, όπως είπαμε, τον Μόραλη και τον Νικολάου. Μετά πήγα στο Βερολίνο για ένα διάστημα. Κατόπιν γύρισα για προσωπικούς λόγους. Το εργαστήριό μου ήταν στο Χαλάνδρη, οπότε είχα ένα μεγάλο χώρο και μπορούσα να κάνω και τις κατασκευές μου. Αργότερα, όταν τελείωσαν οι οικογενειακές συνθήκες, ας πούμε, και γύρισα στην Αθήνα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ το κέντρο. Οπότε μένω τώρα στο κέντρο. Παρουσιάζω την τελευταία μου δουλειά, που είναι μια ενότητα η οποία λέγεται «Σχεδιάζοντας το μαύρο». Αφορμή της ήταν ένα έργο του Γκόγια, το «The Witches of Sabbath», το οποίο το ανέσυρα από τη μνήμη μου κατά τη διάρκεια της κρίσης, που με επηρέασε πάρα πολύ. Μένω στο κέντρο της Αθήνας και ξαφνικά ο δρόμος μου είχε γεμίσει με πέτες και πρεζόνια. Και ήταν πολύ έντονη αυτές οι εικόνες και θυμήθηκα αυτά τα έργα, τα black paintings του Γκόγια, τα οποία μου είχαν κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση από πολύ παλιά που είχα επισκεφτεί την Ισπανία. Αυτά τα έργα τα έκανε ο Γκόγια με αφορμή την εισβολή των Γάλλων στην Ισπανία, όπου ήθελε να δείξει την οδύνη των Ισπανών και το διωγμό τους από αντικαθεστωτικούς. Είναι ένα διπλό βίντεο, συγχρονισμένο. Και συγχρόνως έχω εμπνευστεί από αυτό και έχει γίνει μια σειρά από πορτρέτα.
Ναι, ξέχασα να πω ότι σε αυτό το βίντεο η performance είναι από μένα. Εγώ υποδίωμαι όλους αυτούς τους χαρακτήρες που υπάρχουν στο έργο. Εμπνεύστηκα από τους χαρακτήρες αυτούς, οι οποίοι είναι παραμορφωμένοι από την Οδύνη, από το φόβο. Ναι, από την ανάγκη μου πάλι να ζωγραφίσω, εμπνεύστηκα, πήρα αυτούς τους χαρακτήρες που έχω υποδηθεί, που είναι μια γυναίκα που κλαίει, φοβισμένη, το φόβο, τον βίαιο, τον αδιάφορο, διάφορους, και τους ζωγράφισα με παστέλ. Ήταν δύσκολη η κατασκευή του εντός εισαγωγικών, γιατί είχε και ένα κομμάτι animation. Έπρεπε όλο αυτό να είναι σε ένα green box να γίνει το shooting, πώς να το πω. Και μετά ένας χαρακτήρας έπρεπε να τον συνθέσω στην κατάλληλη θέση και στον κατάλληλο χρόνο κλπ. Τον ήχο, τη μουσική την έχει κάνει ο Στέφανος Μπαρμπαλιάς. Το μοντάζ το έχει κάνει ο Μάκης ο Φάρος και το animation ο Ερίκος Παρθενίου. Στα αριστερά είναι μια ενότητα με κόκκινο μολύβι ακουαρέλας, με το οποίο δουλεύω τα τελευταία χρόνια. Και πάλι και αυτά είναι εμπνευσμένα από αυτή την ενότητα. Η ζωγραφική είναι, δεν την αφήνω, είναι μια άλλη κατάσταση. Το βίντεο μου αρέσει γιατί υπάρχει ο χρόνος και πρέπει να συνθέσεις πάλι με ζωγραφικά μέσα όλο το story, ας πούμε. Αλλά η ζωγραφική είναι κάτι άλλο, γιατί την ώρα που ζωγραφίζεις είσαι στο παρόν, αλλά και κάπου αλλού συγχρόνως. Και είναι κάτι πολύ πιο ζωντανό, θέλω να πω. Το άλλο έχει ενδιαφέρον στη σύλληψη, στο πώς θα συνθέσεις, πώς θα βάλεις το χρόνο, την ιστορία, να το πεις όσο καλύτερα μπορείς, να είναι πιο καθαρό, ας πούμε, στους θέατες. Η συνάντηση ήταν πολύ όμορφη, τις περισσότερες γυναίκες τις γνώριζα και μάλιστα είμαστε οι τέσσερις, ανήκω σε μια ομάδα καλλιτεχνικών, το Indoors, και με την Βάλη Νομίδου, τη Σπυριδούλα Βολίτη και τη Μαρικό Κάση. Οπότε ήμασταν και οι τέσσερις, έτυχε να είμαστε εδώ. Ήταν πολύ ωραία συγκυρία και νομίζω είναι μια ενδιαφέρουσα έκθεση. Τον αντίποδα αυτής της έκθεσης, έχω μία άλλη έκθεση το 2020 που είναι αφιερωμένη σε 10 άντρες. Για να μην τους αφήσουμε και αυτούς σε υστέρηση. Η έκθεση αυτή των ανδρών θα έχει ένα συνδετικό κρίκο που θα τους συνδέει το ότι είναι όλοι δάσκαλοι των σχολών καλών τεχνών της Ελλάδας. Και αυτή θα έχει τον αριθμό 1. Γιατί δεν είναι μόνο 10, είναι πολύ περισσότεροι. Και έχει τεράστιο ενδιαφέρον να δείξουμε στον κόσμο τι φτιάχνουν αυτοί που διδάσκουν τα παιδιά μας. Αυτούς που βγαίνουν καλλιτέχνες από τις σχολές. Θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτή η έκθεση και είμαι ευτυχής που έτσι βγήκε σαν αποτέλεσμα. Το οφείλω και στο Θανάση το Μουτσόπουλο. Το ότι, γιατί εγώ ήμουν αμήχανος στο πώς θα φτιάξω αυτή τη δεκάδα και μου είπε να βρούμε έναν συνδετικό κρίκο και αυτός ο κρίκος να είναι το ότι είναι
δάσκαλοι των σχολών καλών τεχνών.